Χαρίλαος, καθισμένος σε ένα καφενείο σκεφτικός, γράφει ένα γράμμα. Το βάζει στο φάκελο και το σαλιώνει. Ήχος από ζάρια. Next stop, Ayus Alexandros. Please disembark from the right side of the tram. Thank you. Γυρίζει και φωνάζει τον ξενοφόν. Ο ξενοφόν σηκώνεται από το τραπέζι του και κάθεται στο τραπέζι του Χαρίλαου. Εσύ τα ξέρεις εκείνα τα ρημάδια τα αμερικάνικα. Μπορείς να μου γράψεις μια διεύθυνση? Κυρίαν Καλλιόπη Πάπας, 20 Street, 11 Avenue, 124. Σικαγόουσα. Ο ξενοφόν δίνει στο Χαρίλαο το γράμμα. Στο σπίτι του Χαρίλαου και της Ευτέρπης Μπάρδα. Ο Χαρίλαος στέκεται όρθιος με την κόρη του Ελένη. Η Ελένη είναι ακουμπισμένη στον ώμο του και κοιτάει με ανυπομονησία το Χαρίλαο να ανοίξει το γράμμα. Ο Χαρίλαος βάζει τα γυαλιά του και διαβάζει. Μαζεύονται όλες οι κόρες γύρω του και η γυναίκα του η Ευτέρπη. Από την Καλλιόπη είναι? Τι λέει? Έρχεται. Γενικό πλάνο του διαδρόμου προσγείωσης στο αεροδρόμιο του Ελληνικού. Πίσω στην πλατφόρμα, ο Χαρίλαος αναγνωρίζει την Καλλιόπη και φωνάζει «Νάτι, Νάτι!». Η Καλλιόπη βγαίνει από την έξοδο του αεροδρομίου ψάχνοντας το Χαρίλαο. Σηκώνει τα χέρια ψηλά και με ενθουσιασμό λέει «Χαρίλαε, well, τι πράγμα, για να σε δω Χαρίλαε, τι να με δεις ρε Καλλιόπη, τι να με δεις, γεράσαμε πια». «Hello, Ευτέρπη. What is this?» «Μη μου πείτε ότι είναι ανιψιές μου αυτές, μέγας είσαι κύριε». «Καλώς ορίσετε θεία Καλλιόπη». «Thank you, thank you, thank you, thank you». Στο σαλόνι της οικογένειας Μπάρδα. Η Καλλιόπη και η Ευτέρπη κάθονται στην τραπεζαρία. Τα κορίτσια παίζουν μια μελωδία στο πιάνο. Και πρώτα απ' όλα θα αρχίσουν από το σπίτι. Βέβαια, δεν είναι έπιπλα αυτά. Καλά, τι αρχαιολογίες είναι αυτές? Εγώ τι να σου πω. Μόλις ανοίγει καμία πόρτα κοψοχολιάζομαι. Γιατί νομίζω πως θα μπει ο Καραϊσκάκης, αγκαζέ με τον Κολοκοτρώνη. Excuse me κιόλα, δεν πιστεύω να σκοκοφαίνεται, αλλά δεν είναι έπιπλα αυτά. Εσύ και ο Χαρίλαος δεν μου είπατε πως το σπίτι σας πρέπει να το θεωρώ σπίτι μου, έτσι? Λοιπόν, μια και είμαι σπίτι μου, νομίζω πως έχω και εγώ το δικαίωμα να αλλάξω μερικά πράγματα. Να, το βλέπεις αυτό το μπουφέ που είναι σαν μονοκατοικία, θα φύγει, βέβαια. Και στη θέση του θα μπει ένα πάρα πολύ ωραίο μπαράκι. Ύστερα εδώ, τι σερβάντα είναι αυτή η αηδία? Θα φύγει. Και στη θέση της θα μπει ένας μικρός, μοντέρνος μπουφές. Very well. Και όλη αυτή εδώ η παλιατσαρία, yes, θα φύγει. Να βάλουμε εδώ ένα ωραίο σαλονάκι από αυτά τα πολύ μοντέρνα, τα very, πώς τα λέτε εσείς εδώ, γιατί ξεχνάω πώς τα λέμε εμείς εκεί. Και το πιάνο.
Χριστός και Απόστολος. Επιτρέπετε πιάνο στην εποχή μας. Βάλτε μια αγγελία στην εφημερίδα ότι πωλείται πιάνο σε τιμή όσο. Στη θέση του θα βάλουμε ένα pick-up που έφερα από το Σικάγο. Yes. Άλλο θα κά ακόμα. Κά ακόμα. Έχει